Θα πάρεις τηλέφωνο την Ντέση Κουβελογιάννη και θα της πεις ότι αρχίζει ένα καινούριο reality που ονομάζεται Φιλί. Και για 6 μήνες Ευρωπαίοι ταξιδεύουν και μένουν σε πρωτόγονες περιοχές της Αφρικής και αντίστοιχα πρωτόγονοι έρχονται σε μεγαλοπόλεις. Αυτό το σκέφτηκες μόνος σου? Όχι, υπάρχει αυτό, το έχω ακούσει. Πάντως μπράβο, Νικόλ. Και. Αυτό λέγεται Tribe. Πρέπει να πάει με όλη την οικογένεια εκεί και θα κυκλοφορούν γυμνοί, όπως αυτά που βλέπετε. Πρέπει να της πεις 5 φορές τη φράση «Μην ανησυχείτε καθόλου για το φαγητό. Μπορείτε να φάτε άφθονα παϊδάκια κάγκουρα». Κάγκουρα. Πώς το πες το ζώο? Καβουρά. Ναι, όχι. Παίρνει το κάμπουρα και παίρνει και τα παϊδάκια. Μπούτι κάμπουρα. Ποια εταιρεία. Δεν ξέρω, πες εσύ μια εταιρεία Tribe. Παρακαλώ. Γεια σας κυρία Κουβελογιάννη, γεια σας, τι κάνετε? Καλά. Λέγομαι Γεωργίου Κώστας και σας παίρνω τηλέφωνο εκ μέρους της εταιρείας Tribe. Είμαστε μια εταιρεία παραγωγής που κάνουμε διάφορα show ανά τον κόσμο. Τώρα έχουμε έρθει στην Ελλάδα, γι' αυτό δεν μας ξέρετε. Είστε καλά? Είστε καλά? Είστε καλά? Μια χαρούλα. Απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν οικογένεια, γιατί θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, το οποίο παίζεται ήδη στην Αμερική και στην Ευρώπη, νομίζω και στην Αυστραλία. Ναι. Μισό λεπτό να βγω έξω να ακούω καλύτερα, μισό λεπτό. Πού έξω? Είμαι στη σχολή χορού, έχω φέρει την κόρη μου να χορέψει. Μπράβο, να της δώσετε πολλά χαιρετίσματα και φιλιά, γιατί θα είναι και εκείνη σε αυτό το πρόγραμμα. Γνωρίζει την κόρη μου, θα είναι στο πρόγραμμα. Να μου τη φιλήσετε την κορούλα σας. Να τη φιλήσετε, ναι. Τα χαίρομαι εγώ τα παιδάκια. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Θα σας το πούμε λίγα λόγια. Μπορούμε να συναντηθούμε και από κοντά, να τα πούμε και να υπογράψουμε κιόλας. Κοιτάξτε, παίρνουμε celebrities, παίρνουμε άτομα τα οποία είναι γνωστά και τα πηγαίνουμε σε ένα μέρος το οποίο έχει συνθήκες πολύ άγριες. Είναι δηλαδή απομακρυσμένα από τον πολιτισμό. Εκεί πέρα λοιπόν θα πάτε με όλη σας την οικογένεια, πρέπει να πάτε, το σύζυγό σας και τα παιδάκια σας, να πάτε εκεί και θα έχετε πολύ ελάχιστα πράγματα, δεν θα φοράτε τίποτα, θα είσαστε όλοι γυμνοί. Ναι. Και θα μείνετε σε μια καλύβα. Εμείς θα είμαστε γυμνοί. Εσείς θα το αντέξετε? Έχετε και χιούμορ, κύριε Κουβελογιάννη, καταλαβαίνω. Εγώ έχω χιούμορ, ναι. Ακούστε να δείτε, ακούστε. Θα είσαστε γυμνοί, εσείς, τα παιδιά σας και ο σύζυγός σας. Θα κυκλοφορείτε χωρίς τίποτα και μην ανησυχείτε για το φαγητό. Αν θα πρέπει να κάνετε βέβαια όλα τα εμβόλια κίτρινου πυρετού, πράσινου εμετού και θα τέτοια. Καταλάβατε, και θα μπορέσετε εκεί πέρα, μην ανησυχείτε για το φαγητό, διότι εκεί είναι σπεσιαλιτέ τα παϊδάκια κάγκουρα. Τα παϊδάκια κάγκουρα. Τα παϊδάκια κάγκουρα τρώνε συνέχεια σε αυτές τις φυλές, ξέρετε, παϊδάκια κάγκουρα συνέχεια. Η αλήθεια είναι πως παϊδάκια κάγκουρα δεν έχω δοκιμάσει. Κάτι νεφρά από ήμο είχα φάει τελευταία φορά. Ήταν ωραιότατα όμως. Έχω και χιούμορ. Θα δοκιμάσετε και παϊδάκια κάγκουρα. Δηλαδή, όλη η ασφάλεια θα είναι δική μας. Θα πηγαίνετε. Μόνο πρέπει να συνηθίσετε από τώρα να κυκλοφορείτε γυμνοί μέσα στο σπίτι, να σας βλέπουν τα παιδιά σας, να σας συνηθίσουν λίγο. Κοιτάξτε, αν θέλετε να στείλετε κάμερα από σήμερα, κανένα πρόβλημα. Ακούστε να δείτε. Θα είναι μακριά βέβαια, έτσι. Θα πρέπει να μείνετε 6 μήνες εκεί. Συνηθίστε από τώρα λίγο το γυμνό και τα παϊδάκια κάγκουρα μπορούμε να σας φέρουμε κατεψυγμένα. Μπορείτε να ψήσετε, έχετε μπάρμπεκι σπίτι. Όχι, θα πάρω 2-3 κάγκουρες και θα σφάζουμε επιτόπου. Είμαστε και λίγο πολικοί τύποι εμείς. Μας αρέσει το φρέσκο. Σας αρέσει, ναι. Περνάτε καλά. Λοιπόν, το reality αυτό λέγεται Φιλί. Η Φιλί, όχι το Φιλί, η Φιλί Tribe. Κατάλαβες, Ντέση μου, και... Είμαι ο Κώτης, Ντέση μου, αν κατάλαβες καλά. Κατάλαβες, Ντέση. Λίγο γυμνή, το προσπέρασες το γυμνή. Γιατί να σου πω κάτι, άμα δεις το γιο μου γυμνό, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Θα θέλετε να το παίξετε παντού, θα γίνει κάλυψη. Γιατί? Γιατί είναι προσοντούχος. Γι' αυτό. Μετά του Σάκη, ποιος, αυτός ή του Σάκη ποιο, πρέπει να κάνουμε ένα κράστα. Μαρία, ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορώ να σου πω ότι το παρατσούκλι του παιδιού μου είναι ανακόντα. Αυτό τα λέει όλα. Και ποιος τον έχει βγάλει έτσι? Είσαι τυχερή που δεν έχεις κόρη και έχεις γιους. Ο Μπάμπης. Μπα, όχι, αλλιώς θα ήταν. Να σε ρωτήσω, είναι αλήθεια ότι λένε... Να σου πω, Ντέση. Να έχω εδώ μια κόρη. Θα το πάρει τη Μίκο που έχει κόρη το ανακόντα. Το κλείσαμε. Το θέλει το ανακόντα, μην το δώσεις. Δεν το δίνω.
Λένε ότι είναι και θέμα DNA, ξέρεις. Ωραία. Εννοείται, Φώτη μου, εννοείται. Άντε, καιρό παιδί να σας ζήσει. Φαντάσου ότι εγώ πριν την εγχείρηση δεν μπορούσα να περπατήσω.